εισαγγελέα στην Ελλάδα, όταν πέφτει σε μια έρευνα πάνω σε υπουργό, το Σύνταγμα τι λέει? Αμελητή το στέλνει στη Βουλή. Αμελητή τι σημαίνει? Δεν έχει δικαίωμα Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα μας πει αν θεωρεί ένοχο του Βορύδου. Μα προφανώς δεν έχει δικαίωμα. Εγώ δεν είπα. Ξέρετε τι δικαίωμα έχει μόνο? Να ελεγχθούν. Τι δικαίωμα έχει μόνο? Λέει δείτε, λέει, πολύ ωραία. Λέει δείτε αν θέλετε να το ελέγξετε. Ποιος έχει στο Σύνταγμα την αρμοδιότητα να κρίνει αν πρέπει να ελεγχθούν? Η Βουλή. Τι λέει η Βουλή? Η πλειοψηφία της. Ποιος είναι η πλειοψηφία της? Η Νέα Δημοκρατία. Τι αποφάσισε η Νέα Δημοκρατία? Ότι δεν θα ελεγχθεί. Τέλεια. Ο κάθε εισαγγελέα. Με λίγες κουβέντες μπορεί να κάνει οτιδήποτε εις βάρος μας αυτή που λέγεται δημοκρατία, χωρίς εμείς να μπορούμε να τις κάνουμε τίποτα, γιατί έχει την πλειοψηφία στη Βουλή. Αν αυτό δεν είναι δικτακτορία, ο Παπαδόπουλος άραγε έκανε τέτοια? Αυτές τις ερωτήσεις έχω. Λοιπόν, αν δεν ξεσηκωθεί ο ελληνικός λαός να ζητάμε ένα αίτημα, άμεσες εκλογές, αυτοί θα μας πίνουν συνέχεια το αίμα με τον μπουρί της σόμπας και θα φέρνουν λαθρομετανάστες ορδές που είναι ο στρατός, για την ώρα που θα ξεσηκωθούμε να τους δώσει όπλα και να μας πυροβολάνε. Αυτό είναι το σχέδιό τους. Βλέπετε ότι είναι εγκληματική οργάνωση. Τέλος.